Τύπος και υπογραμμός. Μία εκπομπή που εκθέτει και αναλύει βασικά σημεία του Ορθοδόξου δόγματος. Επιμέλεια παρουσίαση Ιωάννης Λίλης. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για το μάθημα των θρησκευτικών και συγκεκριμένα για 3 ζητήματα τα οποία ανακοινεί αυτό το μάθημα: την δημιουργία του κόσμου, το προπατορικό αμάρτημα και την Εκκλησία, όπως φαίνονται στο σημερινό μάθημα των θρησκευτικών. Αποτέλεσε όλο το θέμα αυτό το κεντρικό περιεχόμενο μιας εισήγησης που είχα κάνει το 2008 στο Ηράκλειο 10 Απριλίου, αλλά και στα Χανιά μετέπειτα 8 Απριλίου, και είχε δημοσιευθεί στο θεολογικό και εκκλησιαστικό περιοδικό Γρηγόριος ο Παλαμάς της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης στο έτος 91, τεύχος 823, Ιούλιος-Αύγουστος 2008, συγκεκριμένα στις σελίδες 501 και 522 του εν λόγω περιοδικού. Αναδημοσιεύθηκε αυτό το άρθρο μου πριν από λίγο καιρό στο έργο μου «Βασικές αρχές του Ορθοδόξου δόγματος». Ο τίτλος του άρθρου, ο ακριβής τίτλος, ήταν «Δημιουργία, προπατορικό αμάρτημα και Εκκλησία στο μάθημα των θρησκευτικών, 3 σημεία διαθεματικότητας στη σύγχρονη παιδεία». Θα ήθελα λοιπόν να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα όπως το είχα γράψει τότε, να σχολιάσουμε κάποια ζητήματα, γιατί νομίζω ότι το μάθημα των θρησκευτικών συνδέεται με τη βάση της θεολογικής μας παιδείας, αλλά και γενικότερα με το κατηχητικό έργο της Εκκλησίας μας. Μέσα στη σύγχρονη δευτεροβάθμια εκπαίδευση ενός ευρωπαϊκού κράτους όπως είναι η Ελλάδα, η ανθρωπιστική παιδεία θα πρέπει να κατέχει εξέχουσα θέση, όχι μόνο γιατί θα διδάξει τον πολιτισμό του παρελθόντος, αλλά και γιατί θα γίνει το αλάτι στον σύγχρονο τεχνοκρατικό πολιτισμό, ο οποίος είναι ιδιαίτερα εγωκεντρικός. Στην ανθρωπιστική παιδεία εντάσσεται και το μάθημα των θρησκευτικών. Μάλιστα, θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε ότι συνιστά την κορονίδα της ανθρωπιστικής παιδείας, αφού χαρακτηρίζεται από μία αξιοζήλευτη πρωτοτυπία. Το περιεχόμενό του είναι πάντοτε ζωντανό, παρόλο που τα κείμενά του προέρχονται από έναν άλλο πολιτισμό και μία πολύ μακρινή εποχή. Τη βάση του μαθήματος των θρησκευτικών αποτελούν αναμφισβήτητα αφενός η διδασκαλία και τα κείμενα της Αγίας Γραφής, αφετέρου η διδασκαλία και τα κείμενα των πατέρων της Εκκλησίας, τόσο των Βυζαντινών θεολόγων 4ος με 15ος αιώνας μετά Χριστόν, όσο και των μεταγενεστέρων με κορυφαίους εκπροσώπους τον Άγιο Κοσμά τον Αιτωλό, τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη, τον Άγιο Νεκτάριο Επίσκοπο Πενταπόλεως, καθώς και πολλούς άλλους. Όλα αυτά τα κείμενα, παρότι τα χωρίζει μία απόσταση χιλιάδων ετών με πολλές επιμέρους διαφοροποιήσεις, έχουν ένα κοινό σημείο. Συνεχίζουν και διαπραγματεύονται την ανάπτυξη των ίδιων θεμάτων. Για να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα, τα κείμενα μέσα από τις διάφορες ιστορίες που παρουσιάζουν μιλούν για την παρουσία του ασάρκου λόγου στην Παλαιά και του ενσάρκου λόγου στην Καινή και στη μετέπειτα Εκκλησία. Έχοντας λοιπόν ως κοινό σημείο αναφοράς τις θεοφάνειες του ασάρκου και ενσάρκου λόγου στην Αγία Γραφή και στη μετέπειτα πατερική θεολογία, ομιλεί το μάθημα για τη δημιουργία του κόσμου και του ανθρώπου. Το μάθημα των θρησκευτικών μελετά και διδάσκει την Αγία Γραφή και τα κείμενα των πατέρων της Εκκλησίας, δηλαδή αναδεικνύει στην επιφάνεια την εμπειρία που περιγράφουν τα βιβλικά και βυζαντινά κείμενα. Το αντικείμενό του είναι τα κείμενα της Αγίας Γραφής και των πατέρων της Εκκλησίας, τα οποία ερευνά με αυστηρή ιστορικοφιλολογική μέθοδο,
προσαρμοσμένη πάντοτε στις παιδαγωγικές και μαθησιακές απαιτήσεις κάθε ηλικίας και σε καμία περίπτωση δεν είναι ο κόσμος και το σύμπαν. Αντιθέτως, ο κόσμος και το σύμπαν είναι το ακριβές αντικείμενο των αστροφυσικών, των βιολόγων και των φυσικών, οι οποίοι ερευνούν το επιστημονικό τους αντικείμενο με το πείραμα, το τηλεσκόπιο και την παρατήρηση στο εργαστήριο. Και εδώ υπάρχει απαραίτητος η προσαρμογή στις μαθησιακές δυνατότητες κάθε ηλικίας. Είναι προφανές πως οι λεγόμενοι θετικοί επιστήμονες δεν ασχολούνται με τα κείμενα ούτε της Αγίας Γραφής ούτε κάποιου άλλου πολιτισμού, γιατί εκείνοι δεν ερευνούν ιστορικοφιλολογικά κείμενα, αλλά τη φύση και τον κόσμο. Τα όποια κείμενα στη δική τους επιστήμη έρχονται απλώς να συμπληρώσουν και να στηρίξουν τα πειράματα και τις εργαστηριακές παρατηρήσεις τους και όχι να ερευνηθούν ιστορικοφιλολογικά. Με απλά διευκρινιστικά λόγια, η δημιουργία και ο άνθρωπος για τους εκπαιδευτικούς θεολόγους είναι λέξεις και θέματα αποτυπωμένα στα κείμενά τους. Τα κείμενα είναι το επιστημονικό τους αντικείμενο, ενώ για τους φυσικούς και τους βιολόγους είναι το ίδιο το αντικείμενό τους. Συνεπώς, το μάθημα των θρησκευτικών για τη διδασκαλία του χρησιμοποιεί τα μαθήματα του σχολικού εγχειριδίου σύμφωνα με το αναλυτικό του πρόγραμμα, τα οποία έχουν ως βάση τους τα κείμενα της Αγίας Γραφής και των πατέρων της Εκκλησίας, ενώ η βιολογία, η φυσική και η χημεία χρησιμοποιούν τα μαθήματα των δικών τους σχολικών εγχειριδίων, τα οποία όμως δεν έχουν ως βάση κείμενα, αλλά το πείραμα, το τηλεσκόπιο, τις μαθηματικές και χημικές αντιδράσεις. Τα κείμενα στην περίπτωση των θετικών μαθημάτων έρχονται να αναδείξουν, να διευκρινίσουν και να στηρίξουν τα μαθηματικά σύμβολα, τα πειράματα και τις χημικές αντιδράσεις. Το μάθημα των θρησκευτικών μπορεί να διαλεχθεί μέσα στο σχολείο και μάλιστα στα πλαίσια μιας διαθεματικότητας, η οποία ως γνωστόν είναι πλέον και θεσμικά κατοχυρωμένη, μόνο με τα θεωρητικά μαθήματα, ιστορία, νεοελληνικά κείμενα, ελληνική γλώσσα, έκθεση, εισαγωγή στο δίκαιο, αγωγή του πολίτη, ξένες γλώσσες. Γιατί με αυτά ομιλεί την ίδια γλώσσα, δηλαδή είναι και αυτά θεωρητικά μαθήματα που μελετούν κείμενα και χειρόγραφα. Αντιθέτως, δεν μπορεί να διαλεχθεί, τουλάχιστον σε άμεσο επίπεδο, με τα θετικά μαθήματα, μαθηματικά, φυσική, χημεία, βιολογία, καθώς αυτά έχουν άλλο κώδικα επικοινωνίας, το πείραμα και την έρευνα. Αν τα θρησκευτικά διαφωνήσουν, παραδείγματος χάρη, για το θέμα της δημιουργίας του κόσμου και του ανθρώπου με κάποιο άλλο μάθημα μέσα στο σχολείο, αυτό το μάθημα θα είναι σίγουρα μόνο θεωρητικό, καθώς μόνο με αυτό θα έχουν κοινό κώδικα επικοινωνίας, τη μελέτη κειμένων. Δεν είναι νοητό να διαλεχθεί σε σοβαρό, δηλαδή άμεσο επίπεδο ο θεολόγος με ένα συνάδελφό του καθηγητή, φυσικό ή βιολόγο, όχι μόνο γιατί οι φυσικοί και βιολόγοι είναι επιστημονικά αδιάφοροι για το περιεχόμενο και την ιστορία των χειρογράφων της Αγίας Γραφής, αλλά και γιατί ενδιαφέρονται πρωτίστως για το πείραμα, τον κόσμο και τη φύση, τα οποία σε καμιά περίπτωση δεν ερευνούν οι σύγχρονοι εκπαιδευτικοί θεολόγοι, και δευτερευόντως για έρευνα κειμένων και μάλιστα την ιστορικοφιλολογική έρευνα βιβλικών και βυζαντινών κειμένων, καθώς τα κείμενα στις θετικές επιστήμες υπάρχουν, όπως ήδη αναφέραμε, μόνο για να εξηγούν και να στηρίζουν τις μαθηματικές εξισώσεις, τις χημικές αντιδράσεις και τα πειράματα. Στο παρόν σημείο θα αναπτύξουμε με συντομία 3 κεφάλαια, τα οποία ενδιαφέρουν ιδιαίτερα το μάθημα των θρησκευτικών και μπορούν κάλλιστα να αποτελέσουν αντικείμενο διαλόγου και συζητήσεως με άλλα μαθήματα της σύγχρονης εκπαίδευσης. Το μάθημα των θρησκευτικών διδάσκει εκτενώς τη δημιουργία του κόσμου, καθώς αυτό είναι το περιεχόμενο της γενέσεως του πρώτου βιβλίου της Παλαιάς Διαθήκης. Ο Θεός, κατά την Παλαιά Διαθήκη, δημιούργησε ολόκληρο τον κόσμο και τον άνθρωπο, ο οποίος είναι το εκλεκτότερο κομμάτι της δημιουργίας. Η μετάφραση της Παλαιάς Διαθήκης από τους Εβδομήκοντα παρουσιάζει 2 διηγήσεις για τη δημιουργία του κόσμου, μία από τον ιερατικό κώδικα, και είναι αυτό που βρίσκεται στο βιβλίο Γένεσης πρώτο κεφάλαιο,
πρώτο στίχο με δεύτερο κεφάλαιο τέταρτο στίχο, και μία από τη γιαχφική παράδοση που είναι το Γένεσης, δεύτερο κεφάλαιο τέταρτο στίχο, από εκεί που το αφήσαμε, μέχρι τον 25ο στίχο του δευτέρου κεφαλαίου. Εκεί βλέπουμε δύο διαφορετικές διηγήσεις για τη δημιουργία του κόσμου. Για το συγγραφέα του βιβλίου της Γενέσεως δύο πράγματα υπάρχουν: ο Θεός από τη μια πλευρά και ολόκληρη η δημιουργία από την άλλη. Σώμα, ψυχή, νους, άγγελοι, άψυχα αντικείμενα, ζώα, φυτά, το σύμπαν, οι πλανήτες, τα πάντα είναι δημιουργήματα του Θεού. Δεν υπάρχει κάτι που να μην το έφτιαξε το δημιουργικό θέλημά του. Ο άνθρωπος βέβαια πλάστηκε διαφορετικά με τα χέρια του Θεού και πήρε ζωή με την πνοή του. Μια χαρακτηριστική ανθρωπομορφική εικόνα που δείχνει όμως τη διαφορά και την υπεροχή του ανθρώπου σε σχέση με την υπόλοιπη δημιουργία, καθώς ο άνθρωπος πλάθεται με την ιδιαίτερη συμμετοχή του ανθρώπου και όχι μόνο με το δημιουργικό του λόγο, δηλαδή του Θεού, όπως παρατηρούμε στην ποίηση της υπόλοιπης δημιουργίας, είναι να εξακολουθεί να τονίζει ότι και ο άνθρωπος είναι δημιούργημα του Θεού. Ο άγνωστος σήμερα Εβραίος συγγραφέας του κειμένου της Γενέσεως, ένα κείμενο που έμελε να τυπωθεί πρώτο στην ιστορία της τυπογραφίας από το Γουτεβέργιο και να γίνει τόσο γνωστό όσο κανένα άλλο στην παγκόσμια φιλολογία, βάζει ολόκληρο τον κόσμο, συμπεριλαμβανομένου και του ανθρώπου, να δημιουργείται μέσα σε 6 μέρες, σε 6 χρονικά διαστήματα. Μεγάλα ή μικρά είναι αδιάφορο για την επιστήμη της θεολογίας. Ο συγγραφέας, ενώ χρησιμοποιεί τις επιστημονικές γνώσεις του τόπου του, καθώς και γειτονικών λαών της εποχής εκείνης, τεχνιέντος παρουσιάζει τον ήλιο απλώς ως ένα δημιούργημα, ως μια μεγάλη λάμπα και όχι ως τον Θεό ήλιο, όπως συνήθιζαν πολλοί γειτονικοί των Εβραίων λαοί. Τοποθετεί τη δημιουργία του ήλιου την 4η μέρα και όχι την 1η, ακριβώς για να δείξει πως ο ήλιος είναι απλώς ένα δημιούργημα όπως τα υπόλοιπα. Επομένως ο κυρίαρχος Θεός στο κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης, σύμφωνα και με τη συνδρομή της κατοπινής βυζαντινής θεολογίας, είναι ο άσαρκος λόγος που ενδυμεί στους πατριάρχες και τους προφήτες και των μετέπειτα 48 βιβλίων της Παλαιάς Διαθήκης και φανερώνεται πλήρως στην ενανθρώπιση, η οποία βέβαια είναι και η τέλεια θεοφάνεια. Γνωρίσαμε το Θεό όσο καλύτερα γινόταν, προσέλαβε ολόκληρη την ανθρώπινη φύση. Ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης, που αποκαλείται Γιαχφέ και Ελοχήμ στο πρωτότυπο εβραϊκό κείμενο, δεν είναι πλέον ο ήλιος όπως υποστήριζαν πολλοί λαοί της εποχής εκείνης, ούτε βέβαια ο πατήρ όπως τονίζουν οι προτεστάντες, αλλά ο Υιός, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Για τους πατέρες της Εκκλησίας ο πατήρ πουθενά δεν φαίνεται, μόνο ο Υιός φαίνεται στην Παλαιά Διαθήκη ως άσαρκος λόγος, επειδή το δικό του έργο στη δημιουργία είναι να φανερώσει την Αγία Τριάδα στην ιστορία. Το βιβλίο της Γενέσεως δείχνει καθαρά πως ο κόσμος είναι δημιουργημένος από το Θεό, έχει όρια και είναι σχετικός. Αντιθέτως, μόνο ο Θεός είναι αδημιούργητος, αόριστος, όπως λέει ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός, χρησιμοποιώντας ακριβώς αυτή τη λέξη, αόριστος, δηλαδή δεν έχει όρια, καθώς είναι αδημιούργητος και απόλυτος. Αυτή τη βασική αλήθεια θα ντύσει η μετέπειτα βυζαντινή θεολογία, λέγοντας πως ο Θεός είναι άκτιστος ή αγέννητος κατά τον πλατωνικό όρο και ο κόσμος είναι κτιστός ή γεννητός. Για να διατυπώσει βέβαια αυτή την αλήθεια η Παλαιά Διαθήκη χρησιμοποιεί τις επιστημονικές γνώσεις της εποχής εκείνης απλώς ως βοήθημα, για να δείξει όμως ευκρινώς πως ο δημιουργημένος από το Θεό άνθρωπος έχει όρια και είναι σχετικός. Αν γραφόταν σήμερα το κείμενο της Γενέσεως, θα χρησιμοποιούσε οπωσδήποτε επιστημονικές γνώσεις από το σημερινό κόσμο. Όμως πρέπει να προσέξουμε ότι οι επιστημονικές γνώσεις και σε εκείνη την εποχή και στη σημερινή είναι απλώς το βοήθημα για να εκφράσει ο βιβλικός συγγραφέας την κεντρική αλήθεια που θέλει να αναδείξει. Και η αλήθεια αυτή εστιάζεται στο γεγονός πως ο άνθρωπος είναι δημιούργημα του Θεού. Ο Θεός δημιουργός κρατάει τα πάντα στα χέρια του, ο δημιουργημένος άνθρωπος έχει όρια
και χρειάζεται στη ζωή του την άσκηση και το μέτρο για να προοδεύσει, να τελειωθεί και να θεωθεί. Η παραπάνω περιγραφή της βιβλικής δημιουργίας του κόσμου, που αποτελεί και βασικό κομμάτι των θρησκευτικών, μπορεί κατά τη γνώμη μου να αποτελέσει κεντρικότατο σημείο διαλόγου και γόνιμης αντιπαράθεσης με τα φιλολογικά μαθήματα, που είναι θεωρητικά μαθήματα και κυρίως με τα αρχαία και τη φιλοσοφία, καθώς εκεί η έννοια της δημιουργίας είναι παντελώς άγνωστη. Για τους αρχαίους Έλληνες όλα υπάρχουν από πάντοτε και δεν τα δημιούργησε κανείς. Απλούστατα τα αισθητά, όπως το σώμα και η ύλη, αλλάζουν μορφή, ενώ τα νοητά, όπως η ψυχή και το θείο, παραμένουν πάντοτε αναλύωτα και παίρνουν τη μορφή και το κάλος από τα νοητά. Επομένως ο Πλάτων, που περιγράφει τα παραπάνω στο έργο του Τίμεως, αρνείται κάθε έννοια δημιουργίας, γιατί και όταν ακόμα χρησιμοποιεί τη λέξη δημιουργός για το Θεό, τη χρησιμοποιεί με την έννοια του αρχιτέκτονα και του διαμορφωτή του κόσμου. Η Παλαιά Διαθήκη δέχεται αρχή και δημιουργία για τον κόσμο, ενώ η αρχαία ελληνική φιλοσοφία δεν δέχεται ούτε αρχή ούτε δημιουργία, γιατί εκεί όλα υπάρχουν από πάντοτε. Η Παλαιά Διαθήκη βλέπει τα πάντα σε μια συνεχή κίνηση και εξέλιξη, καθώς όλα τα δημιουργήματα είναι τρεπτά και συνεχώς αλλοιώνονται, ενώ μόνο ο τριαδικός Θεός είναι άτρεπτος και αναλύωτος. Η φιλοσοφία είναι αρνητική στην εξέλιξη, καθώς όλα είναι αρχέτυπα από τον κόσμο των ιδεών. Έχουν προκαθορισμένη φορά και πεπρωμένο και ο σκοπός τους είναι ένας, να ξαναγυρίσουν στη φωτεινή πατρίδα. Αυτό το σημείο μπορεί να γίνει αντικείμενο διαλόγου και γόνιμης διαφωνίας μεταξύ θρησκευτικών και φιλολογικών μαθημάτων, στα οποία η θεολογία όχι μόνο θα δείξει τα φώτα της, αλλά ίσως να βγει και υπέρτερη των άλλων ειδικοτήτων, καθώς θα αναδείξει τη βασική αρχή πως ο κόσμος είναι δημιούργημα του τριαδικού Θεού. Έχει σχετικότητα, καθώς απόλυτος είναι μόνο ο τριαδικός Θεός. Έχει όρια και μέτρο. Βέβαια, είναι γεγονός ότι ο Μέγας Βασίλειος, στην προσπάθειά του να ερμηνεύσει τη δημιουργία του κόσμου, όπως υπάρχει στη βίβλο, στο έργο του εις την Εξαήμερον, αναφέρθηκε στην εξελεκτική πορεία ολόκληρου του σύμπαντος, καθώς υποστήριξε πως πρώτα δημιουργήθηκε ολόκληρο το σύμπαν και κατόπιν εμφανίστηκαν εξελικτικά όλα τα δημιουργήματα. Ο Γρηγόριος Νήσης προέκτηνε τολμηρά αυτή την άποψη και στη δημιουργία του κόσμου, υπογραμμίζοντας πως και ο άνθρωπος υπήρχε σε εκείνη τη σπερματική καταβολή. Συγκεκριμένα ήταν ο καθόλου άνθρωπος, όπως τον ονομάζει ο Νήσης, και εξελίχθηκε αργότερα σε Αδάμ, Εύα και όλους τους μετέπειτα ανθρώπους. Όμως και οι δύο προαναφερθέντες Καπαδόκες δεν μας παρέδωσαν εργαστηριακές αναλύσεις και πειράματα των απόψεών τους, αλλά κείμενα σε χειρόγραφα. Μην ξεχνούμε ότι η Εξαήμερος του Μεγάλου Βασιλείου είναι ένα σύνολο 9 κηρυγμάτων. Χρησιμοποίησαν το πώς της δημιουργίας και τις επιστημονικές γνώσεις της εποχής τους μόνο βοηθητικά για να στηρίξουν τα λεγόμενά τους για τη δημιουργία του σύμπαντος και τη σχετικότητά του, και όχι για να κάνουν επιστήμη, και αυτός είναι ο λόγος που δεν μας παρέδωσαν κάποιο πείραμα ή μια εργαστηριακή έρευνα, παρότι είχαν σπουδάσει
την ιατρική και τη φυσική της εποχής εκείνης. Όμως ακόμα και στην περίπτωση που θα μας είχαν παραδώσει επιστημονικά πειράματα, θα ήταν τα επιστημονικά πορίσματα μιας πολύ μακρινής εποχής, που ενδεχομένως σήμερα θα ήταν κατά πάντα ξεπερασμένα, πέρα από το γεγονός ότι δεν θα μπορούσε να τα χρησιμοποιήσει η ακαδημαϊκή θεολογία με τη σημερινή της μορφή, καθώς στα σύγχρονα πανεπιστήμια η θεολογία είναι θεωρητική ανθρωπιστική επιστήμη. Συνεπώς μπορούμε να υποστηρίξουμε απλώς ότι η σημερινή επιστήμη, η οποία δέχεται πως το σύμπαν έχει μία αρχή και συνεχώς εξελίσσεται, έχει δικαιώσει την Αγία Γραφή και όχι την ελληνική φιλοσοφία, που αρνείται με ταυδελιγμία στη δημιουργία του κόσμου, ή ακόμα πως και η επιστήμη δέχεται την εξέλιξη του κόσμου, όπως και η θεολογία που διδάσκει κτιστότητα, τρεπτότητα και συνεχή αλλίωση στο σύμπαν. Δεν μπορούμε όμως ως θεολόγοι να πούμε τίποτα περισσότερο με τους βιολόγους και τους φυσικούς, καθώς εμείς δεν έχουμε πειράματα και εργαστηριακές αναλύσεις από το Μεγάλο Βασίλειο ή το Γρηγόριο Νήσης, παρά μόνο κείμενα σε χειρόγραφα, και γι' αυτό είναι πολύ δύσκολο να συνεργαστούν οι θεολόγοι με τους βιολόγους σε μια διαθεματικότητα, ενώ είναι πάρα πολύ εύκολο με τους φιλολόγους. Ίσως αρκούν μερικά ακόμα παραδείγματα από τη Βυζαντινή Γραμματεία για να στηρίξουμε την παραπάνω άποψή μας. Ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός τον 8ο μετά Χριστόν αιώνα, στο έργο του «Έκδοσης ακριβής της Ορθοδόξου πίστεως», καθώς κάνει λόγο περί κτήσεως ορατής, σημειώνει πως με το πρόσταγμα του δημιουργού έχουν γίνει 4 πράγματα: η γη, το νερό, ο αέρας και η φωτιά. Από αυτά προήλθε ολόκληρη η δημιουργία με μία διάκριση. Το χαρακτηριστικό είναι ότι αυτά ήταν τα 4 ριζώματα του Εμπεδοκλή, που καθορίζονται από δυνάμεις τη φιλότητα και τον οίκος της προσοκρατικής φιλοσοφίας, τα οποία κατά τον Ιωάννη Δαμασκηνό είναι δημιουργήματα του Θεού. Μάλιστα τα δημιουργήματα τα χωρίζει σε 2 κατηγορίες. Πρώτον, αυτά που έγιναν από την ύλη που δεν προϋπήρχε, αλλά υπάρχει από κάποιο σημείο και μετά, σε αντίθεση με τους αρχαίους Έλληνες που υποστήριζαν πως όλα υπάρχουν από πάντα. Και δεύτερον, σε αυτά που έγιναν κατευθείαν από το Θεό, όπως τα ζώα, τα φυτά και τα σπέρματα. Ο Δαμασκηνός, σεβόμενος την επιστημονική γνώση της εποχής του, που δεν είχε βρει μέχρι τότε τον τρόπο με τον οποίο έγιναν τα ζώα, τα φυτά και τα σπέρματα, υποστηρίζει πως αυτά δημιουργήθηκαν κατευθείαν από τη Δημιουργό, ενώ για τα υπόλοιπα, για τα οποία είχε αποφανθεί η επιστήμη της εποχής και υποστήριζε πως προήλθαν από τα 4 ριζώματα του Εμπεδοκλή, τονίζει πως αυτά τα 4 ριζώματα έγιναν το του δημιουργού προστάγματι, δηλαδή με το πρόσταγμα του δημιουργού, εννοώντας τον τριαδικό Θεό. Σε κάτι ανάλογο προβαίνει και ο Μέγας Βασίλειος, ο οποίος στο έργο της την Εξαήμερον, θέλοντας να μιλήσει για τη δημιουργία των οργανισμών που παράγονται χωρίς αυγά, διατυπώνει την άποψη πως προέρχονται κατευθείαν από την ίδια τη γη και όχι από το Θεό, κάτι που θα ήταν και πολύ εύκολη λύση. Με τις γνώσεις φυσικής που διέθετε, προτείνει μία σκέψη για ένα θέμα που η επιστήμη της εποχής εκείνης δεν είχε αποφανθεί. Στην προσπάθειά του να μιλήσει για τη δημιουργία του κόσμου, χρησιμοποιεί δευτερευόντως ως βοήθημα τις επιστημονικές απόψεις της εποχής, στην προσπάθειά του να δείξει πως τα πάντα δημιουργήθηκαν από τον άκτιστο Θεό. Γι' αυτό και οι παραπάνω απόψεις του Μεγάλου Βασιλείου και Ιωάννου Δαμασκηνού δεν μπορούν σε καμία περίπτωση να αποτελέσουν βήμα σύγχρονης διαθεματικότητας, δηλαδή διαλόγου θρησκευτικών και θετικών μαθημάτων, φυσικής, χημείας ή βιολογίας, καθώς είναι 2 απλές γνώμες χωρίς επιστημονική τεκμηρίωση μιας πολύ μακρινής εποχής. Επιπλέον, ο Ιωάννης Δαμασκηνός στο ίδιο έργο του έχει αφιερώσει ειδικό κεφάλαιο με τον τίτλο «Περί της γης και των εξαυτής» για να μιλήσει για τη δημιουργία του κόσμου. Στο εν λόγω κεφάλαιο, καθώς αναφέρει πως η γη είναι ένα από τα 4 στοιχεία, ξηρό και ψυχρό, βαρύ και ακίνητο, που έχουν δημιουργηθεί εκ του μειόντος, σημειώνει πως τη βάση και την έδρα της γης κανείς δεν μπορεί να τη βρει. Κάποιοι υποστηρίζουν, λέει ο Δαμασκηνός, πως θεμελιώθηκε πάνω στα νερά, όπως ο Δαβίδ, και κάποιοι πάνω στον αέρα. Πάντως, συνεχίζει ο Ιωάννης,
όπου και να βρίσκεται η γη, εμείς δεν θα πρέπει να χάνουμε την ευλαβική αλήθεια πως όλα συγκρατούνται και συνέχονται με τη δύναμη του κτίστη. Μας τονίζει ο Ιωάννης Δαμασκηνός πως η βάση της γης είναι θέμα εξερευνήσεως από τους ανθρώπους, όχι θέμα θεοπνευστίας. Άλλωστε, ο ίδιος ο Δαμασκηνός σημειώνει πως η έκφραση «επί θαλασσών εθεμελίωσεν αυτήν» φανερώνει απλώς ότι το νερό βρέχει τη γη από παντού και δεν είναι επιστημονικό πόρισμα για τη βάση της γης. Όμως και ο Ιωάννης Δαμασκηνός, και όταν ακόμα παρουσιάζει γνώμες της εποχής του, δεν παρουσιάζει επιστημονικά πορίσματα και αναλύσεις, αλλά θεωρητικά επιστημονικές γνώμες της εποχής του ως αφορμή και βοήθημα για να μας πει πως τα πάντα δημιουργήθηκαν εκ του μειόντος με το πρόσταγμα του δημιουργού. Είναι προφανές ότι στο σύγχρονο σχολείο μπορεί κάλλιστα να γίνει διάλογος μεταξύ θρησκευτικών, μεταφιλολογικά, θεωρητικά μαθήματα, καθώς έχουν κοινή γλώσσα επικοινωνίας μεταξύ τους, και δεν μπορεί να γίνει διάλογος των εν λόγω μαθημάτων, τουλάχιστον σε άμεσο επίπεδο, με τη βιολογία και τη φυσική, καθώς στους θεολόγους η δημιουργία και εξέλιξη του κόσμου και στους φιλολόγους η μη δημιουργία του είναι κείμενο γραμμένο σε χειρόγραφο. Το χειρόγραφο ενδιαφέρει τους θεολόγους και όχι η εξέλιξη και η δημιουργία, ενώ στους βιολόγους είναι καταγεγραμμένο στα πειράματα των εργαστηρίων, γιατί τα πειράματα ενδιαφέρουν τους βιολόγους. Γι' αυτό και μεταξύ τους, μεταξύ θεολόγων, φιλολόγων και βιολόγων φυσικών, ο διάλογος είναι ατελέσφορος. Εκτός όμως από τη δημιουργία του κόσμου, και το προπατορικό αμάρτημα θα μπορούσε να γίνει η βάση διαλόγου μεταξύ των θρησκευτικών και φιλολογικών μαθημάτων. Γιατί αναμφισβήτητα και το προπατορικό αμάρτημα είναι ένα από τα βασικά μαθήματα των θρησκευτικών που θα μπορούσε κάλλιστα να τεθεί σε αυτό το πλαίσιο που σήμερα ο σύγχρονος θεσμός της παιδείας μας τον ονομάζει διαθεματικότητα. Σύμφωνα με τη διήγηση, οι πρωτόπλαστοι στον κήπο μπορούσαν να δοκιμάσουν από όλους τους καρπούς εκτός από το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού. Τον 8ο μετά Χριστόν αιώνα, πάλι ο Δαμασκηνός, ο συγγραφέας που δεσπόζει τον αιώνα αυτό, στην προσπάθειά του να ερμηνεύσει το εν λόγω κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης, σημείωσε ότι το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού συμβολίζει τη γνώση της ανθρώπινης φύσης μας. Αυτή η γνώση όμως είναι καλή για τους τέλειους, αλλά κακή για τους ατελεστέρους, όπως ακριβώς η πολύ καλή και θρεπτική στέρεη τροφή είναι κακή για τους αρρώστους ή τα βρέφη που έχουν ανάγκη ακόμα μόνο από γάλα. Αν ο Αδάμ και η Εύα δοκίμαζαν εκείνη τη στιγμή που ήταν ακόμα ατελείς τον καρπό της γνώσεως του καλού και του κακού, κάτι που τελικά δυστυχώς έγινε, θα γνώριζαν την ανθρώπινη φύση τους, η οποία ακόμα ήταν κακή. Λόγω της ύλης, η οποία είναι δυσκίνητη και τρέπεται δύσκολα και αργά, θα αποκτούσαν την τελειότητα σιγά σιγά μέσα από πρόοδο και εξέλιξη και όχι αυτόματα όπως έγινε με τους αγγέλους. Τότε, όταν θα είχαν αποκτήσει την τελειότητα, θα μπορούσαν να δοκιμάσουν τον καρπό και να γνωρίζουν την ανθρώπινη φύση τους, η οποία θα είχε γίνει καλή, αφού η ανθρώπινη φύση, εφόσον μένει δεμένη με τον χορηγό της ζωής που είναι ο Θεός, σιγά σιγά εξελίσσεται, θεραπεύεται και τελειώνεται. Ό,τι ισχύει για την τελειότητα και τη θέωση, ακριβώς το ίδιο ισχύει για την πτώση και την καταστροφή. Όπως μία μέρα θα ερχόταν η τελειότητα, με τον ίδιο τρόπο θα έκανα την εμφάνισή τους μία μέρα η πτώση και η καταστροφή. Οι πρωτόπλαστοι θα έβλεπαν μία μέρα τα αποτελέσματα της απομακρύσεώς τους από την πηγή της ζωής. Δεν ήταν δυνατόν να φανούν αμέσως λόγω της δυσκινησίας που χαρακτηρίζει την ύλη. Γι' αυτό αμέσως μετά την πτώση ο Θεός λέει πως η Εύα από εδώ και στο εξής με πόνους θα γεννούσε τα παιδιά της, ο Αδάμ με υδρότα θα έβγαζε το ψωμί του, ο Κάιν θα σκότωνε τον Άβελ. Η μελλοντική εμφάνιση της πτώσεως και της καταστροφής είναι εμφανέστατη. Αντιθέτως, η αγγελική φύση, επειδή μετέχει μόνο στον νοητό κόσμο, μετά την πτώση της αμέσως έχασε τον αγιασμό. Η αναφορά γίνεται σαφώς για τον Εωσφόρο, που τον έχασε αμέσως.
και αμέσως κέρδισαν τον αγιασμό οι άγγελοι που παρέμειναν στο καλό. Και στους αγγέλους υπάρχει φυσικά η εξέλιξη, εφόσον μόνο ο άκτιστος τριαδικός Θεός είναι άτρεπτος και δεν εξελίσσεται. Όμως δεν υπάρχει εξέλιξη στο βαθμό που παρατηρείται σε εμάς που έχουμε και την ύλη. Οι πρωτόπλαστοι έπρεπε πρώτον να αποδεχτούν τα όρια της φύσης τους. Αυτό θα πει πως η ζωή είναι δώρο και δεν έχουμε το δικαίωμα επιλογής της, αν θα μας χαριστεί ή όχι. Γεννιόμαστε χωρίς να μας ρωτήσουν. Και δεύτερον, έπρεπε να συνειδητοποιήσουν πως θα αποκτούσαν την πλήρη θεραπεία και τελείωση αν έμεναν δεμένοι με το Θεό μία μέρα προοδευτικά, καθώς όλη η δημιουργία συνεχώς εξελίσσεται και προοδεύει, όταν η φύση τους θα είχε τελειωθεί και θα είχε γίνει καλή. Σε καμία περίπτωση αμέσως όπως πίστεψαν. Πράγματι, ο άνθρωπος στη ζωή του έχει όρια, γιατί η δημιουργία είναι δώρο και πολύ λίγα πράγματα μπορεί να διαλέξει, ενώ για τα σημαντικότερα πράγματα της ζωής του δεν έχει περιθώριο επιλογής. Για παράδειγμα, δεν μπορεί να διαλέξει την εθνικότητα στην οποία ανήκει, το φύλο, άνδρας ή γυναίκας, το οποίο έχει, τους γονείς του, τα αδέρφια του, την οικογενειακή του καταγωγή, τις συνθήκες στις οποίες θα μεγαλώσει και θα ανατραφεί. Ακόμα και τα παιδιά του δεν μπορεί να διαλέξει ο άνθρωπος, καθώς μόνο συνεργεί στο να κάνει παιδιά. Σε πολύ μικρό βαθμό μπορεί να καθορίσει την προσωπικότητα και το χαρακτήρα που θα αποκτήσουν τα παιδιά του όταν θα γεννηθούν ή αν θα είναι πλήρως υγιή. Ακόμα και αυτά που φαίνεται ότι μπορεί να διαλέξει ο άνθρωπος, τελικά δεν είναι εξ ολοκλήρου στην κυριότητά του. Ενώ εκφράζει σε γόνιμη ηλικία την επιθυμία να ακολουθήσει ένα επάγγελμα, παραδείγματος χάρη αυτό του γιατρού, ακριβώς επειδή βρίσκεται μέσα στα όρια της κτιστής φύσης, τα οποία ποτέ δεν ξεπερνιούνται, όπως πίστεψα λανθασμένα ο Αδάμ και η Εύα, αλλά ζωοποιούνται, αγιάζονται και τελειώνονται, μπορεί να έρθουν πολλοί παράγοντες που τελικά να εμποδίσουν την πραγματοποίηση του αρχικού του ονείρου και να μην γίνει γιατρός. Μια φυσική του ανεπάρκεια, ένα οικογενειακό οικονομικό πρόβλημα, ένας θάνατος στενού συγγενικού προσώπου σε κρίσιμη για τις σπουδές του στιγμή, τα οποία δίνανται πολύ εύκολα να σταματήσουν μια λαμπρή πορεία. Αυτό ακριβώς σημαίνει ότι ο άνθρωπος βρίσκεται μέσα στα όρια της κτιστής φύσεώς του. Η ζωή του δημιουργημένου ανθρώπου προοδεύει, τελειώνεται, αγιάζεται, θεώνεται, όμως πάντοτε παραμένει κτιστή, διατηρεί τα όρια της. Μπορεί να θεωθεί κατά χάρη και να γίνει άκτιστη κατά χάρη, ποτέ όμως κατά φύση, δίπλα στην άκτιστη Αγία Τριάδα, η οποία από τη φύση της δεν έχει όρια, είναι αίδιος και μη πεπερασμένος. Η διήγηση του προπατορικού αμαρτήματος, καθώς μιλά τόσο γλαφυρά για τα όρια και την τραγικότητα του ανθρώπου, μπορεί και αυτή να αποτελέσει κάλλιστα θέμα διαθεματικότητας με τα μαθήματα των αρχαίων Ελλήνων ή της έκθεσης. Οι μεγάλοι φιλόσοφοι της αρχαιότητας προσπάθησαν τα όρια και τη ματαιότητα της ανθρώπινης φύσης να τα περιγράψουν. Οι τραγωδίες των μεγάλων μας τραγικών, που μιλούν τόσο γλαφυρά για την τραγωδία της ανθρώπινης φύσης, η σύλληψη του Πλάτωνα πως οι ψυχές έπεσαν από τον κόσμο των ιδεών μέσα στα σώματα και αναμένουν τη στιγμή για να γυρίσουν κάποια μέρα στη φωτεινή πατρίδα, η ενδελέχεια του Αριστοτέλη που οδηγεί από τη βάση τις πρώτες ουσίες στην ακινησία του πρώτου ακίνητου κινούντος, η διδασκαλία του Πλωτίνου για το εν ή του Πυθαγόρα για τους αριθμούς ή τα ομηρικά έπι θέλουν από την πλευρά τους να εξηγήσουν και να σοφιστούν πάνω στα όρια της ανθρώπινης φύσεως. Σε αυτό τον διάλογο το μάθημα των θρησκευτικών και φιλολογικών μάλλον το περιεχόμενο των θρησκευτικών και φιλολογικών μαθημάτων, δηλαδή τα θρησκευτικά, κατέχουν και πάλι μία υπεροχή. Η Παλαιά Διαθήκη όχι μόνο τονίζει έντονα τη ματαιότητα, το περιώνυμο ματαιώτης ματαιωτήτων, τα πάντα ματαιώτης, ας μην ξεχνούμε ότι είναι γραμμένο στο βιβλίο του εκκλησιαστή της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά τονίζει και τη θεραπεία της ανθρωπίνης φύσεως από την ενανθρώπιση του Κυρίου. Και το περιεχόμενό της είναι παγκοσμίως γνωστό σε όλους τους λαούς της γης. Πολύ λίγοι γνωρίζουν σήμερα, εκτός βέβαια των ειδικών επιστημόνων, τους αριθμούς του Πυθαγόρα ή τις τρεις ανώτερες επιστήμες του Αριστοτέλη ή τον κόσμο των ιδεών του Πλάτωνα
Δεν υπάρχει όμως άνθρωπος σε όλη τη γη που δεν γνωρίζει τον Αδάμ ή την Εύα ή τον κήπο ανατολικά της Εδέμ ή τον καρπό ή το φίδι που μίλησε με την Εύα. Και σε αυτό το ζήτημα διαθεματικότητας, δηλαδή τα όρια και την τραγικότητα του ανθρώπου, τα θρησκευτικά μπορούν να βγουν κερδισμένα, αρκεί βέβαια να υπάρχει λιπαρή θεολογική γνώση των εβραϊκών που αργότερα έγιναν χριστιανικών αυτών κειμένων της παραδόσεώς μας. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι κάθε φορά που ένας άνθρωπος ανακαλεί στο μυαλό του μία πτώση, μία αμαρτία, αμέσως το μυαλό του πηγαίνει πρώτα στην Παλαιά Διαθήκη που την εγκολπώθηκε αργότερα ο χριστιανισμός και πολύ αργότερα πηγαίνει στην αρχαία ελληνική μας παράδοση, την οποία την εξυμνούμε τακτικά, καλά κάνουμε, είναι σπουδαία, αλλά σήμερα πολλά της σημεία δεν είναι ζωντανά στον πολιτισμό. Αντιθέτως, πολλά από αυτά είναι ζωντανά μέσα στη λειτουργική παράδοση της Εκκλησίας, η οποία προσέλαβε τα κείμενα αυτά της γενέσεως. Και η λειτουργική παράδοση της Εκκλησίας τι είναι? Είναι πλούτος και καύχημα των θεολόγων ως επιστημονικό αντικείμενο. Δεν κάνουν τίποτα άλλο οι θεολόγοι παρά να μελετούν τη Θεία Λειτουργία. Εφόσον η Θεία Λειτουργία μιλά για τον Αδάμ, μιλά για την Εύα, μιλά για το προπατορικό, μιλά για τη δημιουργία, είναι το μεγαλύτερο όπλο των θεολόγων στα χέρια τους μέσα στο σχολείο για να κάνουν διάλογο με τους φιλολόγους. Μάλιστα οι θεολόγοι οφείλουν να λένε στο λαό πως αυτά τα κείμενα κυρίως κρύβουν ένα βαθύτατο βίωμα, όχι μονάχα δηλαδή να παραπέμπουν σε λόγια μιας μακρινής εποχής ως επιστημονικό αντικείμενο, αλλά να προτρέπουν τα παιδιά να βιώνουν το περιεχόμενο αυτό όπως το λέει η Εκκλησία, κορυφαίο κομμάτι της οποίας είναι η Θεία Ευχαριστία, αλλά και όλα τα υπόλοιπα δώρα της είναι πάρα πολύ σημαντικά με τα δυναμικά έργα της σύγχρονης Εκκλησίας. Ποιο είναι το κέντρο όλων αυτών? Η θεολογία, που φαίνεται στη λατρεία. Τη λατρεία πρέπει να χρησιμοποιούν οι θεολόγοι έτσι ώστε να μιλούν για την τραγικότητα, για τη ματαιότητα, για την θνητότητα, για τα όρια της φύσεως, κυρίως όμως για τη θεραπεία όλων αυτών και την ελπίδα που είναι ο αγιασμός όπως τον δίνει ο Τριαδικός Θεός. Όταν καταφέρουν οι θεολόγοι να φέρουν μία τόσο μακρινή εποχή όπως είναι αυτή του Αδάμ και της Εύας, του προπατορικού αμαρτήματος, όπως την είπε ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός, και να δουν αλήθειες της καταστάσεως αυτής μέσα στη ζωή μας, μέσα στην καθημερινότητά μας, και πώς θα πρέπει συνεχώς να νικούμε την τραγικότητα με το αλάτι του αγιασμού, τότε η ζωή παίρνει άλλο νόημα και οι μαθητές θα λατρέψουν το μάθημα των θρησκευτικών, ακριβώς γιατί εκεί θα δουν κάτι διαφορετικό, κάτι που δεν το βρίσκουν ούτε στα φιλολογικά μαθήματα, ούτε ακόμα στα αρχαία, ούτε φυσικά στη φυσική, βιολογία, χημεία. Σήμερα πολλοί εκπαιδευτικοί κοροϊδεύουν τα παιδιά γιατί τους περνούν μια μακρινή εποχή ως πολύ σημαντική, χωρίς να μπορούν να βρουν τα βιωματικά ερίσματα με τη δική μας εποχή. Ας πούμε, κοροϊδεύουν τα παιδιά ότι η αρχαία ελληνική γλώσσα είναι δική μας, αλλά ο τρόπος που τη διδάσκουν δεν βοηθούν τα παιδιά να το νιώσουν. Η αρχαία ελληνική, παραδείγματος χάρη, πρέπει να έχει ετυμολογία που να συνδέεται με τη σημερινή μας εποχή, τη σημερινή μας γλώσσα, και να πηγαίνει σε μια πολύ πολύ μακρινή εποχή της αρχαιότητας. Δηλαδή τα αρχαία ελληνικά πρέπει να ξεκινούν από τη σημερινή εποχή και να κατεβαίνουν σιγά σιγά στον Παπαδιαμάντη, τον Παπανούτσο, τον Παπαδιαμάντη, το Ροΐδη, το Λασκαράτο, τον Κοσμά τον Ετωλό, τέλη τουρκοκρατίας, τον Νικόδημο τον Αγιορείτη, και μετά τέλη μεγάλης αρχαιότητας, τον Ιωάννη τον Δαμασκηνό που είναι ο 8ος αιώνας, το Μάξιμο Ομολογητή που είναι 7ο, ώστε να φτάσουμε στην Καινή Διαθήκη που είναι στα ελληνικά, να πάμε 3 αιώνες π.Χ. στη μετάφραση των Εβδομήκοντα και μετά να πάμε στο Θουκυδίδη. Όχι να ξεκινούμε από το Θουκυδίδη που είναι το πιο δύσκολο και να μένουμε σε αυτό χωρίς να γνωρίζουμε καμία άλλη εποχή. Είναι δυνατόν τα παιδιά να νιώσουν τη γλώσσα αυτή ως δική τους? Ενώ αν ξεκινούμε από τον Παπανούτσο στα αρχαία ελληνικά,
βλέποντας την καθαρεύουσα ή μια γλώσσα λίγο διαφορετική, πιο δύσκολη από τη σημερινή, και πηγαίνοντας στην τρίτη λυκείου μονάχα στο Θουκυδίδη, όχι πρώτη γυμνασίου αρχαία Όμηρο και μια ζωή μόνο Όμηρο, να ξεκινούν από τη σημερινή, να κατεβαίνουν προς την αρχαιότητα, τον Θουκυδίδη, αφού προηγηθεί όλο αυτό το παρελθόν, το background θα λέγαμε, των 6 τάξεων, το παιδί θα το νιώσει δικό του και θα το νιώσει και πολύ εύκολο κείμενο, γιατί θα έχει παιδευθεί πολύ νωρίς με όλα τα προηγούμενα κείμενα που είναι πολύ πιο εύκολα. Το κείμενο της Καινής Διαθήκης είναι πολύ πιο εύκολο από το Θουκυδίδη. Έτσι τα παιδιά θα λατρέψουν τη γλώσσα και οι θεολόγοι με τη γλώσσα αυτή θα μπορέσουν μετά, με τη βοήθεια των φιλολόγων, να εξηγήσουν το λατρευτικό πλούτο της Εκκλησίας, τη Θεία Λειτουργία, ο οποίος έχει μία πολύ σπουδαία ποιητικότητα, δηλαδή και μία δυσκολία. Όταν λοιπόν υπάρχει αυτό το background, όλο αυτό το περιεχόμενο, τότε το παιδί αγαπά τη γλώσσα και τη βλέπει ως δική του. Τότε θα λατρέψει τη λατρεία, θα την καταλαβαίνει. Και αν αγαπήσει τη Θεία Λατρεία, τη Θεία Λειτουργία, αναμφισβήτητα θα αρχίσει να βρίσκει και το Χριστό στη ζωή του, διότι μόνος του προσωπικά κάνει το άθλημα να το βρει. Έτσι λοιπόν, όταν ξεκινούμε τα αρχαία ελληνικά με μια πολύ σπουδαία διδασκαλία από τη σημερινή εποχή, γιατί όχι και μέχρι και από το 75-80, πηγαίνοντας Παπανούτσο και φτάνοντας μία μέρα στο Θουκυδίδη αργά τέλη της 3ης λυκείου, τότε σίγουρα το παιδί όταν ακούει τη λέξη πέμπο και κλείνει το ρήμα, ακόμα από την πρώτη γυμνασίου, θα λέει ότι το πέμπο έχει σχέση με τη δική του λέξη την πομπή, την προπομπή, την παραπομπή, την εκπομπή, την διαπόμπευση. Και όταν ακούει τη λέξη οι πομπές του, κάτι πολύ αρνητικό που υπήρχε στο Βυζάντιο, εκεί ήταν οι πομπές από το πέμπο, όλες αυτές τις εποχές το παιδί τις νιώθει δικές του. Όταν κάνει τιμολογία, κάνει και κείμενα, τα οποία όμως είναι πρώτα τα σημερινά και κατεβαίνουμε σιγά σιγά φτάνοντας μέχρι το Θουκυδίδη. Τότε πάρα πολύ ωραία το παιδί ακούει τη λέξη αλήθεια και ξέρει ότι είναι το α και λύθη, δηλαδή δεν ξεχνώ. Όταν του λες ότι ο Χριστός είναι η αλήθεια, αμέσως του λες ότι ο Χριστός είναι από τη λέξη χρείο, γιατί έχρισε η θεϊκή του φύση την ανθρώπινη και την αγίασε. Τον λες ο Χριστός ότι είναι η αλήθεια και εμείς είμαστε αδέλφια. Δέλφης είναι η κοιλιά. Το α δεν είναι στερητικό, είναι προσθετικό εκεί, ότι και οι δύο είναι από την ίδια κοιλιά, ενώ στο αλήθεια είναι στερητικό. Τότε ο Χριστός γίνεται η πραγματική αλήθεια, αυτός γίνεται πραγματικός αδελφός, γιατί ξέρει πολύ καλά τη γλώσσα του και ξέρει να το εξηγήσει. Ενώ σήμερα, όπως διδάσκουμε δυστυχώς στα αρχαία, τα οποία ξεκινούν από πολύ δύσκολη εποχή, το Θουκυδίδη, την αρχαία Ελλάδα τέλος πάντων, και παραμένουν στην αρχαία Ελλάδα, και λες στο παιδί ότι το πρώτο πράγμα που ζητώ είναι η μετάφραση. Αμέσως θα ρωτήσει το παιδί, και το ρωτούν τα παιδιά, πώς είναι δυνατόν να είναι δική μας γλώσσα και να μας εξετάζουν σε μετάφραση. Μετάφραση έχουμε όταν μαθαίνουμε τα κινέζικα, τα ιαπωνέζικα, τα αγγλικά, τα γαλλικά. Αν είναι στη δική μας γλώσσα περισσότερες μονάδες να παίρνει η μετάφραση, πώς είναι δυνατόν αυτό να το νιώσει το παιδί δικό του μάθημα? Και φυσικά δεν το νιώθει. Από τη μια πλευρά οι φιλόλογοι καυχόνται ότι κάνουν ένα πολύ δύσκολο μάθημα, τα αρχαία, και λένε οι ίδιοι ότι θέλει πολύ διάβασμα. Και από την άλλη οι ίδιοι λένε στα παιδιά ότι αυτή η γλώσσα είναι δική μας. Πώς είναι δυνατόν να έχει τόσο διάβασμα και να είναι δική μας? Ο πιο λογικός άνθρωπος, ο πιο αγράμματος, ξέρει ότι αφού είναι δική μου, την καταλαβαίνω όπως καταλαβαίνω την καθημερινή. Αν δεν έχει τρόπο να συνδέσει την πομπή, όπως είπα προηγουμένως, με ένα πλέγμα λέξεων που χρησιμοποιεί σήμερα, αυτό το παιδί και δεν το νιώθει και το περνάς για δικό του μάθημα, τι διαφορά έχει τότε το Ελληνόπουλο από το παιδί της Γαλλίας? Όσο δυσκολεύεται ο ένας να καταλάβει τα αρχαία, άλλο τόσο δυσκολεύεται και ο άλλος. Ενώ όταν του βάλεις ένα πολύ σωστό τρόπο διδασκαλίας από τη σημερινή εποχή, όλα τα παιδιά θα αγαπήσουν τα αρχαία, θα αγαπήσουν τη Θεία Λειτουργία, θα αγαπήσουν τη λατρεία.
Στα σημερινά σχολεία υπάρχει κάτι άλλο πολύ τραγελαφικό, που είναι δείγμα έκπτωσης του πολιτισμού μας και το πόσο επαρχιώτες είμαστε. Οι καθηγητές της φυσικής, της βιολογίας, της χημείας σνομπάρουν τα φιλολογικά και δεν αφήνουν τα καλά μυαλά της τρίτης λυκείου να πηγαίνουν προς την θεωρητική κατεύθυνση. Μάλιστα λένε ότι οι καλοί μαθητές πρέπει να γίνουν γιατροί, μαθηματικοί, φυσικοί. Κανείς δεν λέει ότι οι καλοί μαθητές πρέπει να γίνουν φιλόλογοι. Για τους θεολόγους δεν σχολιάζουμε, ούτε καν μπαίνουν στη συζήτηση. Όταν λοιπόν λες ότι είναι δική μας γλώσσα και προτρέπεις μόνο τους μέτριους μαθητές να πάνε στα αρχαία, στη θεωρητική, και τους κοροϊδεύεις, και μάλιστα μεταξύ των εκπαιδευτικών υπάρχει η φράση ο φελόλογος. Το λένε, οι μαθηματικοί λένε το φιλόλογο φελόλογο, ηρωνικά, για να δείξουν ότι ένας φελός είναι. Τι διδάσκει? Σιγά το μάθημα. Τα μαθηματικά είναι το μάθημα. Αυτό είναι φοβερή έκπτωση του πολιτισμού μας. Αυτός ο λαός θα μάθει ποτέ τη γλώσσα του? Θα αγαπήσει ποτέ τη Θεία Λειτουργία? Θα καταλάβει τη σχηματική, το νόημα της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, την οποία δυστυχώς την ανακάλυψαν οι Δυτικοευρωπαίοι, μας την έχουν κλέψει, κάνουν τις καλύτερες αναλύσεις αρχαιοελληνικών κειμένων και εμείς καθόμαστε από μακριά και κοιτούμε, καυχόμενοι δήθεν πως είμαστε συνεχιστές των αρχαίων Ελλήνων και ότι ξέρουμε τη γλώσσα τους. Κατά τύχη τη μιλούμε, δεν την γνωρίζουμε, δεν την αγαπούμε δυστυχώς, δεν ξέρουμε τη νοηματική της, και οι κατάντιοι αυτοί στα σχολεία, μαθηματικοί, βιολόγοι, θετικοί επιστήμονες, να κοροϊδεύουν τα φιλολογικά και τη γλώσσα, βρίσκεται μπροστά μας. Αντιθέτως, σε πολλά ευρωπαϊκά σχολεία δυστυχώς τα αρχαία ελληνικά είναι περίοπτο μάθημα και εμείς καθόμαστε από μακριά και κοιτούμε. Άλλωστε και όλη αυτή η οικονομική κρίση τι άλλο είναι? Εκφράζει στο χρήμα, στην πράξη, αυτή την έκπτωση του πολιτισμού και της γλώσσας μας, την οποία ζούμε σήμερα. Πολλές φορές μαθητές με πολύ μυαλό, πολύ περισσότερο από τους δασκάλους τους, λέγουν στους φιλολόγους πώς είναι η δική μας γλώσσα, αφού εγώ λέω μάτι και ο άλλος λέει οφθαλμός, λέω μύτη και ο άλλος λέει ρης ρινός, εγώ λέω αυτή με γιώτα και ο άλλος λέει ους του οτός, εγώ λέω σπίτι, ο άλλος λέει οίκος. Πώς είναι δυνατόν να είναι η δική μου γλώσσα? Ο φιλόλογος δεν ξέρει να το εξηγήσει. Ενώ αν διδάσκονται, αν διδαχθούν τα παιδιά ετυμολογία και κείμενα από τα σημερινά προς τα πίσω, αμέσως θα ξέρει το παιδί σε ποια εποχή ο οίκος έγινε σπίτι και γιατί έγινε, από πού υπήρξε αυτή, όχι, δεν θα τη λέγαμε συνήθεια, αυτή η καινούργια πραγματικότητα στη γλώσσα. Ποιος τον επηρέασε? Από πού υπήρξε ο επηρεασμός? Ο επηρεασμός δεν είναι καθόλου κακός αν ξέρω από πού τον έχω λάβει και γιατί τον έχω λάβει. Έτσι, όταν γνωρίζω ότι τον 8ο αιώνα το παιδί έγινε μια αλλαγή σημαντική σε μια λέξη, όλες αυτές τις λέξεις της αρχαιότητος τις νιώθει δικές του. Αμέσως χαίρεται, καυχάται για τα κείμενά του, όχι σήμερα βέβαια όπως γίνεται που λέμε οι αρχαίοι μον πρόγονοι και κανείς δεν ξέρει τη γλώσσα, κανείς δεν ξέρει την ιστορία, ή λέμε ότι έχουμε την Ακρόπολη, αλλά αυτοί που μένουν εκεί κοντά στην πλάκα κάτω από την Ακρόπολη, οι σημερινοί κάτοικοι της Ακροπόλεως, αμφιβάλλω αν ξέρουν τίποτα για τον Παρθενώνα, αμφιβάλλω αν βλέπουν τους Κύονες και ξέρουν γιατί έχουν αυτό το ρυθμό, αμφιβάλλω αν ξέρουν την αρχαιοελληνική γλώσσα. Μονάχα ως αξιοθέατα μένουμε και εμείς κάτω από την Ακρόπολη, όπως έρχονται οι τουρίστες οι οποίοι μένουν λίγο πιο μακριά από μας. Αν δεν ξέρουμε ποιος είναι αυτός ο πολιτισμός, πώς θα μπορέσουμε αύριο ομιγέννητο σε μια εχθρική επιβολή κάποιου γείτονα να υπερασπίσουμε τα μέρη αυτά, αφού δεν θα ξέρουμε να εξηγήσουμε τα κτίσματά του, δεν θα ξέρουμε να πούμε τη γλώσσα του. Είναι χαρακτηριστικό πως η Θεία Λειτουργία, η οποία είναι γραμμένη στα ελληνικά, σε μία μορφή πιο δύσκολη από τη σημερινή, πολύ λίγοι την καταλαβαίνουν. Πώς θα πούμε ότι αυτά τα μέρη είναι δικά μας αφού δεν καταλαβαίνουμε τη γλώσσα μας? Βέβαια το πράγμα είναι ακόμα χειρότερο σήμερα, διότι πάρα πολλοί Έλληνες, οι οποίοι έχουν και μια αλφα ηλικία, 40-42 ετών, δεν μπορούν να καταλάβουν τον Παπαδιαμάντη, το Ροίδη, δυσκολεύονται και στον Παπανούτσο ακόμα, που έζησε ο άνθρωπος, έγραψε το 64-65.
δεν μπορούν να καταλάβουν τον Καβάφη, που έχει μια αρκετά εύκολη γλώσσα σε σχέση με το Ροίδη και το Λασκαράτο. Και όμως δεν τους καταλαβαίνουν. Αφού δεν καταλαβαίνουμε τη γλώσσα αυτή, πώς θα πούμε αύριο με θάρρος ότι αυτά τα μέρη είναι δικά μας, αφού έχει αλλοιωθεί τόσο πολύ η γλώσσα? Η λατρεία λοιπόν της Εκκλησίας πρέπει να είναι το όπλο των σημερινών θεολόγων όταν μιλούν για ζητήματα βιώματος, αγιότητας, ενανθρωπίσεως, τον ίδιο τον Χριστό, γενικά δηλαδή για θέματα εκκλησίας. Επίσης, στο διάλογο του μαθήματος των θρησκευτικών με τα άλλα μαθήματα, ένα θέμα το οποίο πρέπει να είναι κεντρικότατο είναι η Εκκλησία. Τι είναι Εκκλησία? Και το περιεχόμενο του όρου Εκκλησία μπορεί να γίνει λαμπρό αντικείμενο διαθεματικότητας. Ο λόγος είναι απλός. Η λειτουργική ζωή της Εκκλησίας, όπως ανέφερα προηγουμένως, στο κέντρο της οποίας βρίσκεται η Θεία Λειτουργία, ενσωμάτωσε ζωντανά την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη και βέβαια δεν σταμάτησε ποτέ να τελείται. Αντιθέτως, η αρχαία τραγωδία που ενσωμάτωσε ζωντανά στοιχεία της Αθηναϊκής Δημοκρατίας και του κλασικού πολιτισμού έπαψε να τελείται για μεγάλα χρονικά διαστήματα, με αποτέλεσμα σήμερα να παίζονται αρχαίες τραγωδίες 1, 2, 3 φορές το χρόνο, έντονα αλλαγμένες από την αρχαία τους μορφή, που ενδιαφέρουν ελάχιστους. Ο λαός δεν μετέχει σύσσωμο σε αυτές όπως στην αρχαιότητα. Η Θεία Λειτουργία με όλη τη συναφή λειτουργική ζωή τελείται τουλάχιστον κάθε Κυριακή, σε πολλές ενορίες και μοναστήρια πολύ πιο συχνά, με πλήρη συμμετοχή όλου του λαού. Ακόμα και οι εκκλησιαστικά διάφοροι έχουν παρακολουθήσει κάποιες φορές στη ζωή τους τα μυστήρια της Εκκλησίας, καθώς όλα περνούν από την Εκκλησία. Γέννηση, σαραντισμός, γάμος, θάνατος, αλλά και τα πάντα, οι πέτρες, τα άψυχα αντικείμενα, τα ζώα και τα φυτά στην Εκκλησία αγιάζονται. Είναι χαρακτηριστικό πως ένας από τους καλύτερους μεταφραστές και ερμηνευτές του Αριστοφάνη, ο Θρασίβουλος Σταύρου, γράφει το εξής σε εισαγωγικό σημείωμα για τη μετάφρασή του στον Αριστοφάνη. Είναι ένας από τους πιο καλούς μελετητές του Αριστοφάνη. Και όμως ο Θρασίβουλος Σταύρου γράφει: «Τίποτα δεν καταλαβαίνει ο σημερινός θεατής, αντίθετα με το σύγχρονο του Αριστοφάνη Αθηναίο, ούτε παίρνει μυρωδιά που βρίσκεται το αστείο όταν ακούει να πειράζουν σύντομα στα πεταχτά κάποιο άγνωστο για αυτόν πρόσωπο της τότε Αθήνας, έναν αντίμαχο, έναν κλεόνυμο, έναν Αριφράδη, έναν Κλισθένη, έναν Θέορο, έναν Κλιγένη. Ένας υπενιγμός για τα τροτά τους προκαλούσε άμεσα το γέλιο τότε στους συγχρόνους του που τους ήξεραν. Αργότερα όμως και αυτοί και πλήθος άλλοι που μας λέει τα ονόματά τους ο Αριστοφάνης εξαφανίστηκαν μέσα στην ομίχλη της Λύθης. Αυτό το καταθέτει ο Σταύρου στο έργο του «Οι Κωμωδίες του Αριστοφάνη, μετάφραση, βιβλιοπωλείων της Εστίας, έκδοση Εστίας ΙΔ Κολάρου και Σίας ΑΕ, 1991, έκδοση, σελίδες 9 με 10. Είναι φοβερό, το λέει αυτό ένας μελετητής, πολύ καλός ακρεφνής μελετητής του Αριστοφάνη. Και πράγματι, τα μόνα ονόματα που γνωρίζουν σήμερα οι περισσότεροι Έλληνες μέσα από τον κλασικό πολιτισμό είναι Σοκράτης, Πλάτων, Αριστοτέλης, μόνο αυτούς τους τρεις, αλλά χωρίς να ξέρει σήμερα ο Έλληνας κάποιο περιστατικό από τη ζωή του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Προφανέστατα δεν συμβαίνει το ίδιο με την Αγία Γραφή και την κατοπινή βυζαντινή θεολογία. Και μόνο η λέξη Αδάμ είναι αρκετή για να καταλάβουν όλοι οι άνθρωποι και όλοι οι μαθητές για ποιον εννοούμε.
Οι λέξεις Αβραάμ, Σάρα, Ρεβέκα, Παράδεισος, Γολγοθάς, 30 αργύρια, ακόμα και το νόμισμα της εποχής εκείνης, Σαμψόν, Δαλιδά, είναι γνωστά σε όλους χωρίς να έχουν διαβάσει ποτέ την Παλαιά ή την Καινή Διαθήκη. Γνωστά επίσης είναι και πολλά περιστατικά από τη ζωή τους, τα οποία χρησιμοποιεί σήμερα ο λαός χωρίς να είναι επιστήμονας ή μελετητής βιβλικών χειρογράφων. Για να πει κάποια παραδείγματα, μια γυναίκα που τεκνοποιεί σε μεγάλη ηλικία πολύ εύκολα την ονομάζει Σάρα, ένα όνομα που υπό κανονικές συνθήκες δεν υπήρχε λόγος να το ξέρει κανένας μέσα στα τόσα που χάθηκαν στο παρελθόν. Μια ηθική εκτροπή με τα Σόδομα και τα Γόμορα, δύο πόλεις που καταστράφηκαν πριν πολλές χιλιάδες χρόνια. Αλλά και πολλές εκφράσεις Αγίας Γραφής είναι διάσημες χάρη στη συνεχή λειτουργική ζωή της Εκκλησίας. Κατά τα γεγονότα που αναφέρονται στον προφήτη Ηλία, όταν οι ιερείς του Βάαλ παρακαλούσαν το Θεό τους να στείλει φωτιά και δεν υπήρχε καμία απόκριση, το βιβλικό κείμενο λέει ούτε φωνή ούτε ακρόασης από τον ουρανό. Δεκάδες εκφράσεις όπως «Σιγή ηχθείος» στην έρημο, «Αποθανέτω η ψυχή μετά των αλλοφύλων», η τελευταία του Σαμψόν, «Ματαιώτης ματαιωτήτων τα πάντα ματαιώτης», που υπάρχει στο προήμιο του εκκλησιαστή της Παλαιάς Διαθήκης και αποδίδεται στον Σολομώντα, «Γίναμε Σόδομα και Γόμορα, φωνή βοόντος εν τη ερήμο», τον πέρασε γενιές 14, η αρχή του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου. «Η όβια υπομονή, έμεινε στήλη άλατος», η γυναίκα του Λότ. Η πασίγνωστη έκφραση της νεκρόσιμης ακολουθίας «θρηνώ και οδύρωμαι όταν εννοήσω τον θάνατο» κτλ. Είναι πολύ γνωστές από το λαό, ακόμα και από αυτούς που είναι απόφοιτοι δημοτικού ή αναλφάβητοι, γιατί τις προσέλαβε ζωντανά η λατρεία της Εκκλησίας, τις έσωσε, τις έκανε ύμνο, κοντάκιο, πανηγύρι, λιτανία, εικονογραφία, ψηφιδωτό και δεν σταμάτησε ποτέ να τελείται εδώ και 2.000 χρόνια. Αν σταματούσε θα είχαμε και εδώ το ίδιο πρόβλημα της αρχαίας τραγωδίας. Η αδιάκοπη Θεία Λειτουργία όχι μόνο έσωσε την ελληνική γλώσσα και τον ελληνισμό 400 χρόνια δουλείας στην τουρκοκρατία, αυτό άλλωστε είναι και το περίφημο κρυφό σχολείο, αλλά δίδαξε μέσω της λατρείας της ολόκληρη τη δογματική θεολογία. Νομίζω ότι και το παρόν σημείο είναι πάρα πολύ πρόσφορο για μια θεαθεματική προσέγγιση του μαθήματος των θρησκευτικών σε σχέση με την ελληνική γλώσσα, τη λειτουργική ζωή της Εκκλησίας που έσωσε τη γλώσσα στα 400 χρόνια δουλείας, με την ιστορία, με την εισαγωγή στο δίκαιο, με την αγωγή του πολίτη, γιατί όχι και με το μάθημα των Αγγλικών. Η προμετωπίδα του συντάγματός μας, όπως και του μαρτυρικού εκείνου του 1827 στην Τριζίνα, που έλεγε «Εις το όνομα της Αγίας και Ομοουσίου και Αδιαιρέτου Τριάδος», γράφτηκε ακριβώς γιατί η Εκκλησία έσωσε τη γλώσσα και τον ελληνικό τρόπο στα 400 χρόνια σκλαβιάς σε όλη την Οθωμανική κυριαρχία και έφτασε μέχρι και σώθηκε στο πρώτο μαρτυρικό σύνταγμα και έφτασε μέχρι σήμερα. Αλλά και η ελληνική γλώσσα έχει να μάθει πολλά από τους θεολόγους, καθώς η συνέχεια της γλώσσας των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων της κλασικής περίοδου δεν είναι καμία άλλη από την ελληνιστική κοινή των Ευαγγελίων, η οποία βρίσκεται με πάρα πολύ ωραίο τρόπο μέσα στη λατρεία. Και οι θεολόγοι όμως θα μάθουν πάρα πολλά από τους φιλολόγους, γιατί οι φιλόλογοι στη διαθεματικότητα θα τους μάθουν και θα τους δείξουν τη δυναμικότητα της ελληνικής γλώσσας που δυστυχώς εμείς τείνουμε να την ξεχάσουμε και οι ευρωπαϊκοί λαοί την έχουν. Με τις τρεις προαναφερθήσεις πτυχές, δημιουργία, προπατορικό αμάρτημα και εκκλησία, ήθελα να τονίσω πως τα όρια της ανθρωπίνης φύσεως και όλης της άλογης δημιουργίας μπορούν να αποτελέσουν σπουδαία αντικείμενα διαθεματικότητας, καθώς η Εκκλησία φρόντισε όχι μόνο να αφήσει γραπτά κείμενα που μιλούν για την αποκάλυψη του τριαδικού Θεού, αλλά και να τα βάλει ζωντανά στη λατρεία της. Αρχαία ελληνικά, νέα ελληνικά, έκθεση, ιστορία, το μάθημα της φιλοσοφίας μπορούν άριστα να διαλεχθούν με το μάθημα των θρησκευτικών. Με αυτόν τον τρόπο οι θεολόγοι καθηγητές του σχολείου όχι μόνο θα σώσουν τον ελληνικό πολιτισμό, τον οποίο μεταφέρουν αναμφισβήτητα τα πολύτιμα βιβλικά κείμενα, δηλαδή η Αγία Γραφή, αλλά και θα διδάξουν άριστα το θεολογικό δόγμα, οργανικά δεμένο με τη λειτουργική ζωή της Εκκλησίας μας, συμβάλλοντας με το έργο τους μέσα στο σχολείο στην καλλιέργεια της γνώσεως, του διαλόγου, της παιδείας και του πολιτισμού. Θερμές ευχαριστίες στον Παντελή Καλογεράκη που και σήμερα ήταν μαζί μας στην ηχοληψία.
κυρίως βέβαια θερμές ευχαριστίες σε όλους εσάς που και σήμερα ήσασταν κοντά μας. Το θέμα το οποίο συζητήσαμε σήμερα είναι ένα παλιότερο άρθρο μου που υπάρχει δημοσιευμένο στο έργο μου «Βασικές αρχές του Ορθοδόξου δόγματος, μελέτες δογματικής θεολογίας» και έχει δημοσιευθεί πριν από το 2008 στο περιοδικό Γρηγόριος Παλαμάς της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα, την ίδια μέρα και ώρα. Αγαπητοί φίλοι, χαίρετε. Τύπος και υπογραμμός. Μία εκπομπή που εκθέτει και αναλύει βασικά σημεία του Ορθοδόξου δόγματος. Επιμέλεια παρουσίαση Ιωάννης Λίλης.